Δώσε, δώσε. Φιλαράκι. Μιλάει, πώς το βλέπεις. Πάει πολύ καλά. Τα ζυγκλέρια του μέσα είναι πολύ καλά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ένα εξτροφάρι έχει... Ξεκινάμε από πίσω στο χολομπίλε σεφά. Φοράει τα τσακάβα έτσι. Εδώ μπροστά κεφαλές τα τσακάβα. Γεμάτες όλες. Εδώ, εδώ. Εδώ κοιτάξτε όλα τα τσακάβα. Την ρομπή σαν της μάνας του. Αλλά επειδή έχει πολύ χιτόνιο και έπαιρνε μέσα χιλιοστά πολλά, βάλαμε μόνο πιστόνι τα τσακάβα. Από καρμπιλατέρ εντάξει, απορώ ένα έχουμε βάλει. Είναι λίγο μικρό, εντάξει. Τόσα λεφτά έχουμε. Το μόνο μας λείπει είναι εδώ πέρα ένα τάκ που το λένε με μανετούλα συμπλέφτη. Ένα συμπλεκτάκο, να βάλουμε και τούτο εδώ. Μαρκάτσι. Και μετά είμαστε για το Excel. Θα πάμε κόντρα σαν τράξ. Εντάξει, αλλιώ είναι σκληρό, δυνατό. Τσουλάει. Εντάξει, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα θα δείτε στον δρόμο.